Γεια σας παιδιά, Gaming Ninja εδώ και σήμερα. Λοιπόν, ξέρω τι κάνεις εδώ στο Stumble. Ναι, δεν το έχω ξανακάνει στο Stumble, αλλά σας είπαμε τώρα, έχουμε νέο βίντεο. Καταρχήν story που είχα να κάνω 3 μήνες βίντεο, απλά ξέρετε ρε παιδιά, έχω δουλειά με το άλλο μου κανάλι, το The Best Gamers, όλοι πήγαινε κάντε subscribe. Και ετοιμάζω ένα project εκεί, ετοιμάζω ένα νέο τραγούδι. Ήρθα και καθυστερώ και ετοιμάζω και άλλο ένα βίντεο. 2 βίντεο έχω να κάνω edit. Και με αυτό 3, φανταστείτε εδώ. Μέχρι και εκεί έχω αργήσει να κάνω βίντεο. Αν τέλος πάντων, για πάμε στο βίντεο. Οπότε σήμερα θα κάνουμε opening και θα παίξουμε Stumble guys. Οπότε για να σας βάλω πρώτα ένα βίντεο που είχα κάνει χθες το βράδυ που έκανα opening, γιατί δεν το έχω κάνει τώρα, δεν το έχω δω, οπότε παίξε το opening. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα θα κάνουμε opening στο Stumble. Παιδιά, τώρα εδώ είμαστε βράδυ παιδιά και νομίζω ότι τώρα έχουμε κάνει το υπόλοιπο βίντεο. Το έχω κάνει δηλαδή εγώ το υπόλοιπο βίντεο που παίζω στο Stumble. Τώρα στο μέλλον τώρα θα το έχω κάνει με το παρελθόν. Λοιπόν, έχω 200 euros και δεν πείστε παξιμάκες. Ναι, θα ανοίξουμε. Οπότε πάμε. Πάντως έχω πάρει μύθι. Όλα όμως περίμενε, όχι, είπα δεν θα κάνει τύχη πιο τύχη. Πάμε μάγκες, δεν πειράζει, μια χαρά είναι, κοίτα. Έλα ρε φίλε. Το περίμενα το μεταξύ αυτό ότι θα το έπαιρνα το 50, γιατί το 50 το παίρνω στο τέτοιο, φαντάσμα το έπαιρνα. Όχι, άστο να τη γράφεις πάνω στο τέτοιο. Τώρα πάμε. Λοιπόν μάγκες, ωραία, και αφού είδατε τώρα το βίντεο, πάμε τώρα γιατί έκανα ένα quest και μου έδωσε ένα νέο πράγμα, ένα νέο μπρίκι. Μου έδωσε ένα beast token και θέλω λίγο να το βάλω στο special beast wheel για να δούμε τι κατά θα κερδίσουμε. Μπορεί να κερδίσουμε κάτι πολύ καλό, δεν ξέρω, κανένας δεν ξέρει. Οπότε για πάμε μία, δεν το καθυστερώ, οπότε πάμε. Mythic! Yeah, baby! Ωραία, πετύχαμε το Mr. Beast, το Mythic, αλλά 125 που θέλω. Τέλος πάντων όμως, γιατί τώρα θα έχουμε πολλά spins για να ανοίξουμε, οπότε πάμε με το Lucky Wheel μας. Σταμάτα! Στα gems! Έλα ρε gems εγώ ήθελα! Ρε το μεταξύ έχω ξεμείνει από gems και δεν έχω τώρα να παίξω στο τουρνουά. Τα χάλασα όλα χθες. Τώρα πώς θα παίξω εδώ? Καλά όμως μπορώ να παίξω αυτό. Αλλά θα γίνει αμαδικό ρε φίλε. Πρέπει όμως να κερδίσω τις. Και θέλω να κάνω και λίγο opening. Εντάξει, εγώ παιδιά δεν το κάνω, δεν το κάνω.
Αλλά σε λίγο, γιατί τώρα έχουμε opening. Είπαμε, θα πάμε αμέσως στο παιχνίδι. Έλα, πάμε opening και είμαστε έτοιμοι. Οπότε λέω εγώ να πάμε πρώτα με τα Beast Tokens, γιατί έτσι πρέπει. Ωραία. Ωραία, γιατί να πέτυχα κανένα Beast Token, αλλά δεν να την πρέπει Κοιτάξτε το. Δώσουμε το. Φίλε. Σταμάτα εκεί. Τι να σταματήσω, κουνήσου εννοώ λίγο. Ωραία. Όπα, έχουμε κι άλλα. Έχουμε κι άλλα. Για πάμε λίγο. Έλα ρε φίλε, πίστο κι όχι. Σταμάτα! Yes! Το έκανα. Ωραία. Λοιπόν, δεν έχει άλλο. Τέλεια. Να πάρω τώρα το wheel ή λέω εγώ ή να πάω εδώ να πάρω μπρίκι. Γιατί όχι ρε παιδί. Όπα ρε. 4 Beast Tokens. Ρε, έτσι θα τα πάρουμε όλα. Τι είναι αυτά ρε. Τι πράγματα είναι αυτά ρε. Καλά, έλα, πάμε γρήγορα. Λοιπόν, οπότε για να δω Beast Arena, μιας και είναι το μόνο πράγμα που μπορώ να αγοράσω τώρα. Ωραία, ξεκινάμε. Ωραία, φίλε. Όπα, μπορώ και... Ρε χόντρι. Έλα ρε. Δεν μπορώ, ρε. Έχω πάει και δεν... Ρε, είμαι πίσω από όλους. Όχι. Ωραίος. Μητόλ. Πάρτα. Από εδώ, παπ. Όποιος είμαι εγώ. Πάμε. Πάρ' την μπανάνα. Στο διάλογο. Οπ. Ρε φίλε, γιατί κόκκινα δεν μπορώ να πατήσω πάνω. Πάμε. Checkpoint εδώ, δεν φοβόμαστε. Λοιπόν, πάμε εμείς από εδώ, γιατί σίγουρα πάμε από εκεί. Δεν είπαμε, δεν είμαστε τελικά είμαστε. Πάμε εδώ. Είναι πιο εύκολο από εδώ. Πάμε. Άμα δεν τα καταφέρω. Πάλι καλά. Το μεταξύ, άμα δεν τα καταφέρνα τώρα, πού θα έπρεπε. Στη μέση ρε παιδιά, στη μέση ρε. Ρε τη μάνα σου. Ρε. Πάτε μπανάνα. Πώς. Πάρε. Τι χοντρή όλοι. Όπα. Άρα λίγο φοβήθηκα. Σκατάει. Πώς κάνει γκούνι στο κανονικό μας. Παίζω τόσο πολύ blockbuster. Όπα, πες να είμαι ο πρώτος που θα τερματώ. Πρώτη βγήκαμε ρε. Πού να ήταν τελικός ρε. Πού να ήταν τελικός ρε. Πήγαινε γρήγορα. Στη μέση, μπράβο ρε παιδιά. Δεν μάθατε. Δεν πήγε κανένας ούτε. Όχι ρε φίλε μου. Ρε τι κάνω ρε. Όχι. Μη. Όπα, όχι. Μη. Έλα ρε, τι είναι αυτό ρε. Όχι. Τίποτα. Βγάζω βίντεο του. Όχι. Θα τερματίσω. Πάμε γρήγορα. Έλα ρε, τώρα πρέπει να... Περίμενα. Ωραία. Τι κάνω ρε, τι κάνω. Όχι.
Όχι, έλα, έχω χάσει. Δεν τα παίρνουμε τίποτα εδώ. Λοιπόν, μόλις τώρα επέστρεψα και πήρα τα gems μου πίσω και Beast Box να κάνουμε ένα opening. Οπότε πάμε πρώτα με το Lucky Wheel, μία. Yep. Ωραία, για πάμε. Σπιν. Έλα. Όπα. Όπα ρε. Όπα, έχουμε epic spin νομίζω. Νομίζω μπορώ να πάρω epic wheel. Epic spin δηλαδή. Για πάμε. Πού είναι? Α, αυτό εδώ. Αλλά πρώτα όμως θα βάλουμε και φυσικά το Beast Wheel. Το άλλο κάνουμε. Τι πάμε? Βλαγκάρι. Έλα! Ρε! Θα το έπαιρνα τώρα! Έλα! Yes! Τα πήρα! Ρε! Ωραία, πάμε αυτό. Πάμε να δούμε τις είχαμε. Δεν παίζει. Παιδιά, τώρα λέω να το κλείσω το βίντεο γιατί χάλασα γάμο τα gems μου, γιατί τελικά έπαιξα Block Dash και έγινε μια βλάκια. Οπότε κάνε subscribe γιατί θέλω να φτάσω πολύ 1000 subs πριν να τελειώσει το καλοκαίρι. Και αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε ένα like, comment και bye bye. Τα λέμε στο part 2.